Ωστόσο, οι ανάγκες των καιρών το έφεραν έτσι που οπωσδήποτε έπρεπε να επιταχύνουμε κάποιες διαδικασίες για να μπορούμε να ανταποκριθούμε στις σύγχρονες ανάγκες που έχει η χώρα μας. Γι' αυτό το λόγο, λοιπόν, με τους συνεργάτες μου, αποφασίσαμε να προχωρήσουμε σε μια ενδυνάμωση του ρόλου και της αποστολής του, ώστε να υπάρχει μια μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα και αποδοτικότητα, με σκοπό να βελτιωθεί και η λογοδοσία γενικά, αλλά και η δημοσιονομική διαχείριση στη χώρα. Προχωρήσαμε λοιπόν σε μια συνεργασία με το Ευρωπαϊκό Ελεκτικό Συνέδριο, με τους αντίστοιχους θεσμούς της Γερμανίας, της Γαλλίας, από την οποία έχουμε και οπωσδήποτε την βάση στην οποία στηριχτήκαμε, του Βελγίου, της Ολλανδίας, και αποφασίσαμε ώστε να δώσουμε κάποιες προτεραιότητες ώστε να είμαστε περισσότερο αποτελεσματικοί και να ενισχύσουμε, όπως είπαμε, αυτό που λέμε χρηστή δημοσιονομική διαχείριση. Προχωρήσαμε λοιπόν, αντί να στηριζόμαστε στις καταγγελίες για κακοδιαχείριση και να τρέχουμε πίσω από κάθε αναφορά, με επιστημονικό τρόπο, με τη συνεργασία των Ευρωπαίων ομολόγων μας, με στατιστικά στοιχεία, να βρίσκουμε εμείς ποιοι είναι οι τομείς υψηλού ελεκτικού ενδιαφέροντος που πρέπει να στοχεύουμε, και έτσι έχουμε προχωρήσει σε πιλωτικούς ελέγχους μαζί με μέλη των αντίστοιχων ευρωπαϊκών αντιπροσωπιών. Έχουμε προχωρήσει στη μετεκπαίδευση πάρα πολλών ελεκτών μας, με το να τους στέλνουμε στο Ευρωπαϊκό Ελεκτικό Συνέδριο, στο Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης, με σεμινάρια, ώστε να μπορούν να παρακολουθούν τις σύγχρονες ανάγκες και τις μεταμφιέσεις του κράτους, οι οποίες υπό μορφή ανωνύμων εταιριών έχουν εκπαιδευμένους λογιστές, έχουν εκπαιδευμένα λογιστήρια, ώστε να μπορούν να παρακολουθούν και να μην στηρίζονται μόνο στην παλιά αντίληψη του στενού κρατικού τομέα. Και έτσι να προχωρήσουμε σε μία σειρά από ελέγχους σε όλη την Ελλάδα. Στην αρχή ξεκινήσαμε από την Αθήνα και τώρα επεκταθήκαμε και στη Θεσσαλονίκη, και ώστε να γίνονται και πιλωτικά για να μπορούμε να έχουμε και αποτελέσματα μεγαλύτερα, και αυτά τα αποτελέσματα τα παρουσιάζουμε και στη Βουλή, γιατί συγχρόνως, όπως είπε και ο κύριος Υπουργός, αποφασίσαμε να αναβαθμίσουμε και τις σχέσεις με το Κοινοβούλιο. Γιατί πιστεύουμε ότι ο ελληνικός λαός πρέπει να ενημερώνεται μέσω των αντιπροσώπων του γενικά για την οικονομική διαχείριση της χώρας.